Γεια σου παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα έρθει η μέρα να κάνουμε και μία ακόμα ρουτίνα, δυστυχώς δηλαδή. Τον βλέπει, τον νομίζουμε εκεί πίσω, εμένα δεν με βλέπει, τώρα έχω μπει spectator για να μην με βλέπει. Κοιμάται. Γιατί μου χαλίζει. Αχ, καλημέρα κόσμε. Γαμώ τα τζάνια μου, γανιέστε όλοι. Ωραία. Έχω μπλέξει με τρελό έτσι. Ναι, νομίζω ναι. Πάει τουαλέτα. Γιατί και αυτός πάει στην τουαλέτα σε τον άλλον. Νομίζω δίνει πόνο. Μπουργκερ μόνο. Νομίζω δίνει πόνο, τι λέει. Ναι, τι κάνει. Πάμε να σας γάμω. Ωραία. Μαλάκα κολλάω. Ήρθε η ώρα να γίνω hitman. Τι λέει αυτός ρε. Πού Ποιος πάει. νοιάζεται. Danoskop 200. Τσεκάρτε. Λοιπόν, θα κάτσω στον αέρα, χωρίς να με δει, από το άλλο κτίριο που θα του πατήσω να υπεριά. Νομίζω βγαίνει ο άλλος, δεν ξέρετε με τα καινούργια απλά. Όποιος δεν έχει το βίντεο να πάει να το δει, τα κάνω και όλα. Λοιπόν, θα το τραβήξω έτσι μία με το σκάρ, δεν νομίζω να με δει. Στο έξα. Νομίζω με είδε. Τον πέτυχα. Λοιπόν, Αυτό που το είσαι εσύ ρε μαλακά. νομίζω με είδε, αλλά τώρα δεν εξαφανίστηκα, δεν το... Τι κάνει, πέταξε! Μπρο, τι έκανε. Πώς πετάει. Είμαι hacker. Μακάρι να μην το μάθει ποτέ κανένας. Τι Πάω να βρω γκόμενα. Μπορώ. Και μετά ξύπνησα. Και ξύπνησες. Λοιπόν, για να ξυπνήσει, για να κοιμηθεί. Ποιος θέλει γυαλιά ρε μαλάκα. Ποιος χρειάζεται μυαλιά. Το έκανα night. Το έκανα νύχτα, ποιος δεν ξέρει. Ωραία. Δεν με βλέπει κανένας. Πρώτα πριν κοιμηθώ θα κάνω το ιερό μου πράγμα. Όχι. Αυτό δεν το δείχνω στο βίντεο. Όχι. Νομίζω καταλάβατε όλοι τι πήγε να κάνει. Το έσπασε. Ή εκεί είναι ακόμα. Στο πάμε να δούμε. Ωραία, μια χαρά. Γιατί έχει ροζ καναπέδες, αδερφή είναι. Κάτσε, γιατί έχω ροζ καναπές. Ακούει τι λέω. Αυτό είναι πολύ κακό. Δεν ξέρω αν μ' ακούει. Δεν νομίζω να μ' ακούει. Φίλε. Πολύ καλή ιδέα. Δεν μ' ακούει. Πού είναι οι καναπέδες τώρα. Πες μου ότι θα βάλει μαύρους καναπέδες. Άμα βάλει μαύρους, εγώ φεύγω, εντάξει. Θα δούμε το χέρι. Τι κρατάς στο χέρι του. Πώς είναι οι καναπέδες. Για να δούμε. Είναι πολύ λίθιο, δεν ξέρω. Σόφα. Σόφα. Όχι σόφα. Δεν μ' ακούει, αλλά σόφα λέγεται. Ωραία. Τώρα είναι πολύ καλύτερη. Πρώτο. Νομίζω καταλάβαμε όλοι τι κάνει. Επίσης, πρώτη σκηνή είναι αυτό. Ωραία, μια χαρά. Γιατί είναι με ένα όπλο όλη την ώρα. Αυτό είναι το barbecue. Ήρθε η ώρα να βάλω τον κόλλο μου στη φωτιά. Ωραία. Μα δεν με είδε κανένας να πετάω. Ποιος είσαι εσύ! Παμ! Πού πήγε το... Δεν νομίζω το. Με είδε, ναι, γιατί μ' άκουσα και μια τέτοια. Όπα, κολλάω. Τι κάνει. Θα πάει καμιά πλατεία να κάνει κάτι, θα κάθεται στο σπίτι όλη την ώρα, βαριέμαι. Πάω να παίξω Fortnite. Τι. Δεν του έχουμε βάλει PC, πού πάει. Αυτή είναι η κουζίνα, ποιο ναι, δεν έχω PC. Πού πάει. Ωραία, βρήκα secret room. Αυτό δεν θα έπρεπε να το ξέρει, γιατί τον οδηγεί σε ένα υπόγειο πραμαραφέτη. Κοιτάξτε μία που τον πάει. Τον πάει εδώ πέρα. Εδώ πέρα τον πάει. Και αυτό είναι πολύ κακό. Αυτό ήταν στο σπίτι μου. Πρώτα δεν το μάθε. Όπα. Αυτό δεν έπρεπε να το δει. Μερέντα. Δεν έχει κάτι σε αυτό. Τελικά πουτσα. Τι κουβέντες είναι αυτές, τι λεξιλόγια είναι αυτό. Πιο έρεμα. Κανένας δεν με βλέπει να πετάω.
Μια χαρά. Στο τέλος θα τον κάνω Πάμε μπαν. πίσω. Στο τέλος θα φάει το μπανάκι του έτσι χαλαρά. Ωραία. Πού δεν πάει βλέπω κάτω, το κάτω δεν έχει μου. κάτι. Έχει ένα. Τι είναι αυτά, ρε. Οπα, τελικά δεν έχει κάτι. Έχει ένα παράθυρο. Τι παράθυρο. Δεν έχει τίποτα. Άμα πάω κάτω. Καβλή. Ωραία. Πάμε ξανά πάνω. Χάθηκα. Ανάμε. Όπα, τα γάμισα όλα. Flashbang, μάγκε, τσεκάρτε. Flashbang όλοι. Ωραία. Το φάγα εγώ. Ποιος είσαι εσύ! Ποιος είσαι εσύ ρε μαλάκα! Πού πήγε! Δεν βλέπω τίποτα. Ούτε εγώ βλέπω. Μάγκες δεν βλέπω. Δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω. Λοιπόν. Κόλλησε. Πού πήγε! Ρε μαλάκα, αυτό το παιδί και το χαμημένο του το καπέλο, πού πάει! Ανάτο! Έλα εδώ μωρή! Τον έβαλα σε bubble Κοίτα. μέσα. Πού Δεν είναι? με βλέπει, αλλά του σκάω τέτοιο μολότο νομίζω. Πού είμαι ρε! Το φάγε. Δεν το φάγε. Φάτη σναϊπεριά μωρή! Γκαμότο! Έλα το μάρι! Όχι! Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό μωρή! Ω Παναγιά μου! Τι γάμισες! Πώς πέφτει! Μάγκες, τσεκάρ. Του βάλω slowness. Και τρέχω. Όχι! Πού πήγε το παιδί! Ξαφανίστηκα. Ξαφανίστηκα. Δεν πρέπει να με δει να πετάω. Λογικά έφυγε. Ναι, λογικά έφυγα. Λογικά. Ωραία. Μπο. Κατάλαβα, σπάσα πόρτα. Κάτσε, εδώ μπρος στο μπαλκόνι πώς μπαίνει, αφού πόρτα δεν έχει. Τι κάνει. Όπα, ωραία. Αλβανός είναι, τι είναι. Όπα ρε, έπαιζα από τις σκάλες, βοήθεια. Αυτός έτσι κάνει καθημερινά. Για να είναι. Μου ήρθε ένα χι... Να χέστησα. Red flag. Λοιπόν, Τον τύφλωσα. όπα ρε. Τόσο πολύ έχισα. Λοιπόν, ωραία. Μακάρι να μην βλέπει κανένας. Όπα ρε. Τι σκατά. Τι Πού είμαι? τυφλώθηκε. Πού είμαι? Καλά. Ποιος νοιάζεται? Κάτσε! Εσύ παιδί μου φύγε από εδώ! Με βλέπεις να κάνω Μπορεί να μπήκε μέσα στην τουαλέτα. Νομίζω τον τραβάει η τουαλέτα κάτω. Όπα ρε! Πώς έλεγε ο πάπας μου, έπεσε στην τουαλέτα μωρή καθυστερημένο. Έβαλε τη κεφάλι μέσα. Θα μιλήσω ο τύπος ένας τώρα. Ωραία. Καλά μωρέ, μια τουαλέτα ήταν, ποιος νιώθετε. Την τουαλέτα ρε. Δεν σέβεται τίποτα. Ωραία. Ο αλυταράς. Βλακεία. Επειδή μπορώ, Ωραία. θα του σκάσω κι άλλη τέτοια. Ποιος έτσι πάρει! Γαμώτο! Έλα το! Πετάει, Αγάπη, να μην πετάω. πετάει. Λοιπόν. Να μην πετάω, μια χαρά. Λοιπόν, ένα μπαν, του βαράψω και ένα reason. Πετάς. Και είμαι admin. Μακάρι να μην φάω ποτέ μπαν. Μόλις το είπα. Δεν θα με δει ποτέ κανένα. Τα hacks μου. Από το scam.mu. Σπίτι του τώρα. Εντάξει, πάνω κάτω. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Νομίζω εντάξει, το άξιζε τον μπαν. Πλάκα, πηγαίνετε δείτε λίγο το βίντεο μετά, γιατί το βλέπετε αυτό το πράγμα. Τα βλέπετε αυτά. Θα σας δώσω ένα τέτοιο. Αυτό το shotgun, να ξέρετε, είναι πολύ OP. Αυτή η βλακία εδώ βαράει 2 σφαίρες μαζί και είναι πολύ OP. Αυτά από μένα, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ciao!